1351 χιλιόμετρα και... Το οργάνωμα έχει αρκούδες, κατεβαίνει αρκούδες. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τώρα που βρισκόμαστε. Δεν ξέρω. Όνειρο. Εδώ που θες καθόμαστε τώρα για καφέ. Το όρος που φαίνεται από πίσω πρέπει να... Τρίτη μέρα. Φορτώσαμε μηχανάκια, είμαστε στο ξενοδοχείο. Ξεκινάει η μέρα για Άγραφα. Για αρχή, η πορεία μας ξεκινάει από το Καρπενήσι. Κατευθυνόμαστε προς τα Άγραφα, διασχίζουμε τον Αυχένα της Νιάλας, απρόοπτα βρισκόμαστε στα Τρίκαλα και αφού κάνουμε στάση για ακόμα ένα αξιοθέατο, καταλήγουμε στην παραλία του Hello. Πάμε λίγο να τσεκάρουμε καύσιμα και λάστιχα και παίρνουμε σιγά σιγά το δρόμο για το βουνό. Τρίτη μέρα ξεκίνησε. Έχουμε ξεκινήσει ήδη, έχουμε πάρει το δρόμο για τα Άγραφα, παιδιά. Είναι 1 ώρα και 50 λεπτά λέει το GPS. Εγώ υπολογίζω θα κάνουμε 1 ώρα και 1 τέταρτο, 1 ώρα και 20 λεπτά, κάτι τέτοιο. Πράγματι, αυτό που είχαμε παρατηρήσει από τις προηγούμενες ημέρες ήταν πως η χρόνωση στις αποστάσεις του GPS ήταν αισθητά μεγαλύτερη από αυτούς που χρειαζόμασταν, με αποτέλεσμα να είμαστε αρκετά μπροστά στο πρόγραμμά μας. Πού το ρίχνει? Έλα, σου κάνει νόημα. Ναι, καλά καταλάβατε. Αυτός είναι ο δρόμος για τα Άγραφα και όπως μας είπανε, είναι χρόνια σε αυτή την κατάσταση. A few minutes later. Και φτάσαμε, παιδιά, στα Ευρυτανικά Άγραφα. Τα Άγραφα είναι ένα μαγευτικό παραδοσιακό χωριό μοναδικής ομορφιάς, περιποιημένο και καθαρό. Ξεχωρίζει για την αυθεντική του ατμόσφαιρα και την εντυπωσιακή φύση που το περιβάλλει. Συνοπτικά μπορούμε να πούμε, έτσι στα γρήγορα, κάποια από τα στοιχεία που τον περιγράφουν είναι 1. Βουνά και φύση. Τα Άγραφα βρίσκονται στους πρόποδες των ομώνυμων βουνών, τα οποία προσφέρουν εντυπωσιακά τοπία, καταράχτες, αρέματα και δίνουν τη δυνατότητα στον επισκέπτη να απολαύσει την πεζοπορία και την εξερεύνηση της φύσης. 2. Παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Το χωριό διακρίνεται για τα πέτρινα παραδοσιακά σπίτια και τα στενά δρομάκια που του δίνουν έτσι έναν γραφικό και αυθεντικό χαρακτήρα. 3. Πολιτιστική κληρονομιά. Το χωριό έχει βαθιές ρίζες στην παραδοσιακή ελληνική κουλτούρα και διαθέτει ενδιαφέρουσες εκκλησίες και μουσεία που αναδεικνύουν την ιστορία της περιοχής. 4. Φιλοξενία. Οι άνθρωποι του χωριού μας φάνηκαν πολύ φιλόξενοι, με καλή διάθεση να σου μιλήσουν για το χωριό τους, τις εκκλησίες τους, τα δάση, την παράδοση και γενικότερα ό,τι άλλο τους ρωτήσεις. Είναι ένας προορισμός που ενώνει την ομορφιά της φύσης με την πλούσια παράδοση και τον πολιτισμό, κάνοντάς τον ιδανικό για όσους αναζητούν τέτοια στοιχεία στις αποδράσεις τους. Σε ένα από τα καφενεία του χωριού, λοιπόν, κάτσαμε κι εμείς να απολαύσουμε έναν παραδοσιακό ελληνικό καφέ πριν μπούμε στο πιο απαιτητικό κομμάτι που μας περίμενε στο πέρασμα της Νιάλας. Ήπιαμε το καφεδάκι μας στα Άγραφα, έτσι λίγο να πάρουμε τα πάνω μας. Συνεχίζουμε από τα Άγραφα, εδώ είναι ο Λυκαβητός των Αγράφων όπως αναγράφεται. Συνεχίζει ο δρόμος για Καρδίτσα από εδώ, λέει. Νάτος ο Λυκαβητός των Αγράφων. Παίρνουμε όλο το βουνό προς τα πάνω, πάμε να περάσουμε την Νιάλα, είναι καμιά 25 χιλιόμετρα. Από ό,τι μας είπαν είναι πατημένος χωματόδρομος. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τώρα που βρισκόμαστε. Εκεί κάτι χτίζει. Πώς γίνεται να χτίζουν εκεί? Το τοπίο, παιδιά, σε όλη τη διαδρομή εξακολουθεί να είναι ανεπανάληπτο, αλπικό, δεν ξέρω, πείτε το πώς θέλετε. Το ωραίο είναι ότι ο δρόμος είναι όντως σε πολύ καλή κατάσταση. Φαίνεται ότι είναι συντηρημένος αρκετά. Κοιτάξτε εδώ τώρα, ποτέ δεν χάνετε τρελαίνετε το κεφάλι σου με τη θέα. Η θερμοκρασία είναι αλήθεια ιδανική. Τόση όση.
Όνειρο. Βρεθεί και βλέπουμε μπροστά μας όλη την οροσειρά. Εδώ που είναι το της Νιάλας. Οπ, κάναμε ένα μικρό αλματάκι. Κοίτα που είμαστε, κοίτα λίγο δεξιά αριστερά. Και αισίως έχουμε βρεθεί στο πνημείο της Νιάλας. Έχει σηκώσει αρκετό αέρα. Γεια σου Βίρονα. Η θέα είναι μαγευτική. Είναι τα σύνορα δεξιά της Ευρυτανίας, αν δεν κάνω λάθος, και αριστερά με το νομό Τρικάλων. Πάμε λίγο να δούμε και το μνημείο της Νιάλας. Εδώ η ιστορία λέει ότι στρατός του δημοσίου και πολίτες πεθάναν από φοβερή χιονοθύελλα. Γι' αυτό έχει δημιουργηθεί και αυτό το μνημείο. Να το δούμε. Να το. Στη θέση αυτή έπεσαν χτυπημένοι από φοβερή χιονοθύελλα αντάρτες και στρατιώτες του κυβερνητικού στρατού και άμαχοι πολίτες. 12 Τετάρτου το 47. Διαβάτη που περνάς, άφησε εδώ ένα λουλούδι για όλους τους αδικοχαμένους του εμφυλίου. Το ζήσαμε γι' αυτό, παιδιά. Κάναμε τη διαδρομή. Πάρτε εδώ τώρα, δεν υπάρχει. Δεν χορταίνει το μάτι. Δεν χορταίνει το μάτι. Λοιπόν, θα αράξουμε λίγο εδώ να κάνουμε μια στάση. Να δούμε έτσι λίγο να πέσουν οι ρυθμοί μας, γιατί του δώσαμε λίγο πόνο πριν λίγο. Και τώρα από εδώ θα συνεχίσουμε το δρόμο για, αν θυμάμαι καλά, η επόμενη στάση είναι στο Ανθοχώρι. Θα περάσουμε δηλαδή παράπλευρα της λίμνης Πλαστήρα. Έχουμε αρκετό χωματάκι ακόμα. Πιστεύω ότι ο δρόμος θα είναι ίδιας δυσκολίας, δηλαδή προς το εύκολο, οπότε όλα καλά. Πάμε. Γελάδες σε όλη τη διαδρομή. Παρέα. Είναι πολλές, ναι. Το μαύρο κάτω το βλέπεις. Μην το κοιτάς καθόλου. Δεν μιλάς καθόλου, φύγε! Ναι, τον είδα. Εδώ χαλάσει λίγο ο δρόμος. Την έφαγα μία. Κοτρώνα. Πω. Πάλι εδώ meme. Is that safe? 50-50. Εδώ έχει αρκετό σαφρό. Αλλά εμείς τι δεν κάνουμε, Βίρονα? Δεν ξενερώνουμε! Δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Τίποτα, όλα καλά. Ναι ρε φίλε, έτσι πρέπει. Στη στάση αυτή διαπιστώσαμε πως ο ρυθμός της φθοράς του πίσω ελαστικού από το CRF ήταν τέτοιος που ίσως να μας δημιουργούσε κάποιο πρόβλημα, κυρίως την επόμενη ημέρα που θα βρισκόμασταν και στην πιο δύσκολη και απαιτητική διαδρομή της εκδρομής μας. Ομόφωνα λοιπόν, συμφωνήσαμε να παρακάμψουμε το Ανθοχώρι, καθώς ο χρόνος μας ήταν αρκετά περιορισμένος, αφού το βράδυ θα κατασκηνώναμε και οι συνθήκες στο σημείο που είχαμε επιλέξει ήταν άγνωστες. Αφού συνεννοηθήκαμε με το αντίστοιχο κατάστημα στα Τρίκαλα για τις λεπτομέρειες, ξεκινήσαμε για να καλύψουμε τα ασφάλτινα αυτά χιλιόμετρα και να μην βγούμε εκτός χρονοδιαγράμματος.
Τι έχουμε εδώ? Τώρα σκαλί. Για να μην χάσουμε άλλο χρόνο, αφού είχαμε μπροστά μας αρκετά χιλιόμετρα, γρήγορα παίρνουμε το δρόμο για τα μαγευτικά Τζουμέρκα. Στο ενδιάμεσο, το πρόγραμμά μας έλεγε σύντομη στάση στο πέτρινο τοξωτό γεφύρι της Παλαιοκαριάς, όπου και επισκεφτήκαμε για να ξεμουδιάσουμε κυρίως και μέσα σε λίγα λεπτά ήμασταν και πάλι στο δρόμο. Αυτή ήταν η γέφυρα Παλαιοκαριάς. Δεν είχε μεγάλη ροή νερών για να γίνει καταράχτες όπως φαίνονται στις φωτογραφίες, αλλά οκ. Ωραίο έτσι σημείο για να κάνεις μια σύντομη, ένα σύντομο διάλειμμα από το ταξίδι. Μετά από περίπου μία ώρα ταξιδιού και αφού είχαμε περάσει αρκετούς μικρούς οικισμούς αλλά και τοπία διαφορετικά μεταξύ τους με τον καιρό να αλλάζει συνεχώς, εντύπωση μας έκανε ο αριθμός από τις σύραγγες που χρειάστηκε να περάσουμε για να βρεθούμε στο σημείο που θέλαμε, καθώς κάθε λίγη ώρα που περνούσε βρισκόμασταν και σε μία νέα σύραγγα. Ήταν κάτι το οποίο δεν είχαμε ξανασυναντήσει στις εκδρομές μας. Πάρκινγκ της κρεμαστής γέφυρας στο Hello's Beach. Πού είναι η γέφυρα, δεν βλέπω. Έχει δεξιά γέφυρα. Εν τέλει, επειδή η πρόσβαση στην παραλία ήταν αρκετά απόκρημνη, αναγκαστικά οι μηχανές έπρεπε να μείνουν στο πάρκινγκ, κάτι που μας δημιουργούσε κάποιες ανασφάλειες. Αποφασίσαμε εν τέλει να ψάξουμε για ένα σημείο στο οποίο θα μπορούσαμε να τις έχουμε δίπλα μας. Έτσι, κοντά σε μια νεόκτιστη γέφυρα δίπλα από την παραλία που βρισκόμασταν, υπήρχε πρόσβαση στην όχθη, οπότε κατεβήκαμε στην παραλία, ας πούμε, του ποταμού με τις μηχανές, όπου στήσαμε τις σκηνές μας και κλείσαμε έτσι την τρίτη μέρα της εκδρομής μας. Καλημέρα. Για πάμε. Και αφού με δυσκολία καταφέραμε να κινηθούμε λίγες ώρες, αρκετά νωρίς είχαμε μαζέψει και βρισκόμασταν και πάλι στο δρόμο για ακόμα μία ημέρα περιπέτειας που θα αποτελούσε και ίσως την πιο φορτωμένη μας ημέρα. Αρχικά, πάμε στο χωριό Καταράκτες, στα κεντρικά Τζουμέρκα, για να δούμε το σημείο θέασης των καταρακτών. Επισκεφτόμαστε το πέτρινο γεφύρι της Πλάκας και αμέσως μετά βρισκόμαστε στο πανέμορφο χωριό των Πραμάτων. Από εκεί, κάνουμε μια γρήγορη στάση στην ιερά Μονική Πίνας και αμέσως μετά βρισκόμαστε να περπατάμε δίπλα στον Καλαρίτικο ποταμό στη θέση Κουιάσα. Περνάμε από το πέρασμα Μπαρόζ για να φτάσουμε στο χωριό Χαλίκη και από εκεί διακόπων και βασάνων, όπως τα έλεγε κανείς, να φτάσουμε στην αλπική υδρακόλυμνη Βερλίγκα, ώστε εν τέλει το βράδυ να έχουμε ήδη βρεθεί για διενυκτέρευση στο Μέτσοβο. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίσαμε από το, όπως μας έλεγε το GPS, από εκεί που είχαμε κατασκηνώσει, από το χωριουδάκι το μικρό. Και ξαφνικά βγήκαμε σε ένα άλλο μικρό χωριουδάκι. Και μετά το GPS μας λέει να πάμε από εδώ που βλέπετε. Τώρα, πόσο καλά μπορεί να πάει αυτό. Η αλήθεια είναι πως μας βγήκε σε καλό, καθώς είδαμε όμορφα μέρη, περάσαμε μέσα από δάσος και βρεθήκαμε και πάλι σε χωματόδρομο που ήταν και κάτι που αναζητούσαμε. Εν τέλει αυτή η διαδρομή αποδείχθηκε ωραία. Χωματάκι με το καλημέρα, με το που ξεκινήσαμε, περάσαμε ένα σημείο που ήταν σαν ζούγκλα εκεί πέρα, δεν υπήρχε, μόνο είχε μέχρι και αυτά τα, πώς το λέγανε, τα σκοινιά του Ταρζάν. Ματσίδες, κλιματσίδες λοιπόν, είχε και κλιματσίδες εκεί. Εδώ έχουμε βγει στο χωριό Καταράκτες Τζουμέρκων, στα κεντρικά Τζουμέρκα. Πολύ ωραίο χωριό. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει, είναι πανέμορφο το μέρος εδώ. Καταράκτης ανήκει στο Δήμο Κεντρικών Τζουμέρκων. Είναι χτισμένο σε υψόμετρο 800 μέτρων στα Θαμανικά Όρη, που είναι γνωστότερα με την παραδοσιακή ονομασία Τζουμέρκα. Βρίσκεται σε απόσταση 62 χιλιόμετρων βόρεια της πόλης της Άρτας, αποτελείται από το βασικό χωριό και μέσα σε έκταση 30 τετραγωνικών χιλιόμετρων περιλαμβάνει 4 συνοικισμούς: την Κρυοπηγή, τη Μιλέα, τη Σγάρα και τα Βλάγκαδα, και όλα μαζί απαρτίζουν την κοινότητα Καταράκτη.
Το μαρτυρικό χωριό Καταράκτης είναι το πρώτο στην περιοχή των Τζουμέρκων που εντάσσεται στον κατάλογο των μαρτυρικών χωριών. Η θηροειδία είχε χαρακτήρα αντιπίνων, όπως υποστήριξαν οι Ναζί, για τις εχθροπραξίες που προκάλεσαν οι δυνάμεις της εθνικής αντίστασης σε εκαθαριστικές επιχειρήσεις των κατακτητών. Η ονομασία του χωριού ήταν αμφιλεγόμενη με πολλές επιλογές, αλλά τελικά επικράτησε η σημερινή, όπου πήρε το σημερινό του όνομα από τους δίδυμους Καταράκτες που βρίσκονται σε πολύ μικρή απόσταση, λίγο πιο ψηλά από το χωριό, κοντά στο συνοικισμό Κρυοπηγή. Εκεί θα βρεθούμε λοιπόν και εμείς να δούμε τους εντυπωσιακούς δίδυμους Καταράκτες που δυστυχώς για εμάς δεν είχαν ροή. Στην περιοχή των Καταρακτών έχει δημιουργηθεί πλακόστρωτη διαδρομή και γεφυράκια και έτσι η προσέγγιση είναι πολύ εύκολο αν θέλει κάποιος να τους προσεγγίσει. Ενώ πολύ κοντά λειτουργεί και ένα αναψυκτήριο. Καλύτερη εποχή, όπως μας είπαν, για να τους επισκεφτείτε είναι προς τα τέλη του Μάη, καθώς τότε τα νερά είναι πολλά και η αίσθηση της δύναμης που θα νιώσετε κάτω από ένα τέτοιο θέαμα θα σας μείνει αξέχαστη. Και φτάσαμε στο ιστορικό γεφύρι της Πλάκας. Ο Βίρονας πάει να το περάσει. 61 μέτρα οδικό μήκος, κεντρική καμάρα έχει 40 μέτρα, το ύψος 21, πλάτος στην κορυφή 3,2 μέτρα. Υπήρξε σύνορο Ελλάδος-Τουρκίας το 1880 με το 1912. Πέστη σοβαρή ζημιά από απόπειρα καταστροφής της από τμήματα των γερμανικών κατοχικών δυνάμεων το 1944. Πολύ ωραίο. Το 1860 καταστράφηκε η παλιά γέφυρα από υπερχείληση, το 1963 ξαναχτίστηκε, αλλά την ημέρα των εγγενείων κατέρευσε. Το 1966 ο Μπέκας από τα πράγματα κατασκεύασε εκ θεμελίων το μεγαλύτερο τοξωτό γεφύρι με άνοιγμα 40 μέτρα, ύψος 20 και συνολικά μήκος 61 μέτρα, χρησιμοποιώντας το ασπράδι από 20.000 αυγά καθώς και το τρίχωμα από 3.000 εγωπρόβατα προκειμένου να δημιουργηθεί το συγκολλητικό μείγμα για το κουρασάνι της πέτρινης κατασκευής. Στο γεφύρι λειτουργούσε τελωνείο, καθότι η δίωδος αυτή ήταν η μοναδική που συνέδεε την τουρκοκρατούμενη Ήπειρο με την απελευθερωμένη από το 82 Θεσσαλία, καθώς ο ποταμός Αράχθος ήταν το σύνορο Ελλάδας-Τουρκίας στην περιοχή αυτή. 30 Γενάρη του 2015 τέλος πάντων, η υπερχείληση του Αράχθου λόγω παρατεταμένης βροχόπτωσης έγινε η αιτία να καταρρεύσει η ιστορική αυτή γέφυρα και τον Ιούλιο του 2020 ολοκληρώθηκε η ανακατασκευή. Τι μαθαίνει κανείς? Κοιτάξτε εδώ στο ποταμό. Αφού είδαμε και απολαύσαμε τους Καταράκτες και το γεφύρι της Πλάκας, η επόμενη μας στάση ήταν στο χωριό Πράματα. Λίγο πριν το χωριό όμως, υπήρχε τροξακουστό σπήλαιο ανεμότρεπα που δεν γινόταν να μην κάνουμε μια στάση και σε αυτό. Δυστυχώς για εμάς η βιντεοσκόπηση δεν επιτρεπόταν στο ιστορικό του σπηλαίο. Λοιπόν, είδαμε και τα πράγματα. Ήπιαμε το καφεδάκι μας στην πλατεία. Φάγαμε, τσιμπήσαμε και κάτι της. Πρόσεχε πάντα φρένα Βίρονα. Και τώρα έχουμε πάρει το δρόμο από τα πράγματα. Εδώ φτιάχνω τον ποταμό. Έχουμε πάρει το δρόμο για την Ιερά Μονή Κηπίνας. Γιατί γίνεται εδώ? Τι είναι αυτό ρε? Τέλειο, Unimog. Η Ιερά Μονή Κηπίνας είναι παλαιό μοναστήρι μοναδικής αρχιτεκτονικής κατασκευής. Είναι δομημένο εξ ολοκλήρου μέσα σε απόκρημνο κατακόρυφο βράχο κοντά στο χωριό Καλαρίτες του νομού Ιωαννίνων. Είναι ανδρική μονή που είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου. Βρισκόμαστε στον Καλαρίτικο ποταμό, στη θέση Κουιάζα, κάτω από το χωριό Καλαρίτες, όπου λέγεται ότι είναι μοναδικής ομορφιάς. Η αλήθεια είναι ότι το μονοπάτι είναι αρκετά μεγάλο, αν θέλεις να φτάσεις στην άκρη του, και θέλει αρκετό χρόνο, κάτι που εμείς δεν είχαμε στη διάθεσή μας. Έτσι, σύντομα φτάσαμε στον όμορφο νερόμυλο και στον εντυπωσιακό καταράκτη που προέρχεται από πηγές κάτω από τους Καλαρίτες και χύνεται στον ποταμό Χρούσια. Γρήγορα, ήμασταν για ακόμα μία φορά στο δρόμο για να περάσουμε το πολυσυζητημένο μοτοσυκλετιστικό πέρασμα του Μπάρου, όπου είναι και ο υψηλότερος ασφαλτοστρωμένος δρόμος στην Ελλάδα, στα 1905 μέτρα υψόμετρο. Λοιπόν, 1905, να το! 1905 μέτρα υψόμετρο, ο πιο ψηλά ασφαλτοστρωμένος δρόμος στην Ελλάδα. Αυτό. Ο πιο ψηλός ασφαλτοστρωμένος δρόμος στην Ελλάδα. Φτάσαμε. Λοιπόν, επόμενη στάση. Χωριό
Χωριό, Χαλίκι. Έτσι, μπράβο. Κοίτα, δυσκολεύτηκες λίγο, αλλά το πρόγραμμα το έμαθε εν τέλει, ρε παιδί μου. Αφού φτάσαμε στο χωριό Χαλίκι και πήραμε δυνάμεις με ένα γρήγορο καφέ, ξεκινήσαμε για τη λίμνη Βερλίκα. Όπως αποδείχθηκε, η διαδρομή ήταν αρκετά πετρώδη, με μαλακό έδαφος και μπορώ να πω πως μας κούρασε αρκετά. Όμως το τοπίο που βλέπαμε μπροστά μας ήταν μαγικό και εξάλευε οποιαδήποτε γκρίνια προέκυπτε. Ναι. Παιδιά, το ξύλο συνεχίζει. Ευτυχώς λίγο η πέτρα έκοψε η υπερβολική. Φαίνεται σε κάποια σημεία έχουν μείνει με τα αγροτικά, με τα 4x4 με τι ανεβαίνουν τέλος πάντων εδώ πέρα. Και είχε κάποια σημεία έτσι λίγο δύσβατα. Εδώ εμείς έχουμε φάει ξύλο. Για να βγούμε πάνω, εγώ είμαι και φορτωμένος. Εδώ κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Ναι, όχι, ο Βύρονας δεν θα την έβγαζε με το παλιό λάστιχο. Το τι έχει μια μπάρα ρε παιδιά και αφήνουμε και πάμε τα πόδια. Πού στο καλό είναι αυτό το πράγμα. Όχι ρε. Μάλιστα, πάμε να δούμε. Παιδιά, που έχουμε ανέβει. Παιδιά, τι είναι εδώ. Μιλάμε για ξύλο τώρα. Ναι, εδώ πρέπει να έχουμε κάμποσα μέτρα. Αρκετά μέτρα υψόμετρο. Λοιπόν, μέχρι εδώ φτάνουμε. Ωραία, απαγορεύεται είσοδος, τέλεια. Σταματάμε και πάμε με τα πόδια. Να δούμε πότε θα τα αφήσουμε. Έχουμε φτάσει. Εδώ είναι η μπάρα που, εντάξει, οκ, δεν περνάς, το ξέραμε. Και πάμε τώρα να κάνουμε κανένα 10 λεπτό με τα πόδια, τέταρτο, 20 λεπτό, ξέρω εγώ πόση ώρα θα είναι. Να πάμε στη λίμνη. Αυτό που με ανησυχεί λίγο είναι ότι βλέπουμε συνέχεια κοπάδια με πρόβατα που ανεβάζουν οι βοσκοί πάνω και είναι λίγο ανησυχητικό γιατί έχουν πολλά σκυλιά και είμαστε με τα πόδια. Αλλά κατά τα άλλα το έχουμε. Τα σκυλιά στο Μαντρίδι δεν φαίνονται και πολύ φιλικά. Ναι, οπότε το κόψαμε λίγο ανορθόδοξα. Εντάξει, μιλάμε για ωραίο περπατηματάκι. Απογευματινό, ελπίζω να μας πιάσει πολύ νύχτα. Κάτω να δούμε και λίγο το GPS γιατί 10 λεπτά, ένα τέταρτο αυτό δεν ξέρω ποιοι το κάνουνε και δεν έχουμε φτάσει ακόμα. Οπότε Φτάσαμε, κόλλα 5. Άτσι. Μαγκές, πάρτε το. Λοιπόν παιδιά, τα καταφέραμε. Έχουμε φτάσει στη λίμνη Βερλίκα, κανονικά. Βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, βγάλαμε τα βιντεάκια μας. Παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής. Λοιπόν, είχε λιμένα σκυλιά, τσοπανόσκυλα. Οπότε το κόψαμε μέσα από τα βουνά. Δεν ξέρω, εγώ δεν το έβρισκα καλή ιδέα. Παρ' όλα αυτά το κάναμε, να τα γλιτώσουμε. Τα γλιτώσαμε, τουλάχιστον. Φαίνεται ότι ακολουθούν μέχρι ένα σημείο. Φτάσαμε τώρα στα μηχανάκια. Ετοιμαζόμαστε και όπου φύγει, φύγει. Η επιστροφή ωστόσο, όπως ήταν αναμενόμενο, ήταν λίγο πιο δύσκολη.
Σπάσαμε σίγουρα το μαρσπιέ, το... Όχι, όχι. Έλα από εκεί. Ωραίος. Όλα καλά. Μετά πολλά, επιστρέψαμε στο χωριό Χαλίκι. Φάγαμε σε ένα από τα παραδοσιακά ταβερνάκια του χωριού, κλείσαμε τη διαμονή μας στο Μέτσοβο και φύγαμε, νομίζοντας ότι η περιπέτεια τελείωσε, αλλά μας είχε προλάβει η νύχτα. Η διαδρομή από το Χαλίκι για το Μέτσοβο, παρόλο που ήταν κυρίως ασφάλτινη, ήταν αρκετά στενή, χωρίς καθόλου ορατότητα. Διέσχιζε απόκρημνα μέρη, σε σημεία αλλά και μέρη που ίσως είχαν την πιο πυκνή βλάστηση που είχαμε δει ως τώρα. Εν τέλει, μετά από αρκετή ώρα, φτάνουμε στο Μέτσοβο. Τρώμε, πίνουμε τις μπυρίτσες μας και πέφτουμε να ξεκουραστούμε στο ξενοδοχείο. Μας λέει ένας κύριος εδώ πέρα που έχει ταβέρνα. Το ρωτάμε, έχει αρκούδες, κατεβαίνει αρκούδες και λέει «Σπράστε εδώ στην πλατεία του χωριού», λέει. Και εμείς αναρωτιόμαστε τόση ώρα. Κατεβαίναμε χαλαρή το βουνό. Με νυχτιάτικα. Το ζήσαμε και αυτό, παιδιά, το ζήσαμε. Η επόμενη ημέρα ήταν και η ημέρα της επιστροφής. Όμως δεν θέλαμε να την αφήσουμε χαμένη και τελευταία στιγμή αποφασίζουμε να κάνουμε μια παράκαμψη. Αφού απολαμβάνουμε ένα πρωινό καφέ στην πανέμορφη πλατεία του Μετσόβου, κατευθυνόμαστε προς τα μετέωρα. Από εκεί καταλήγουμε για μεζέ και μεσημεριανό τσιπουράκι στο λιμάνι του Βόλου, όπου εν τέλει το σούρουπο. Καλησπέρα, παιδιά. Από τον εθνικό λοιπόν Βόλος Λαμίας κλείνει η εκδρομή μας. Ας τη βίρονα. Φτάσαμε στο τέλος μας, εδώ κλείνουμε το βίντεο, τελειώνει η εκδρομή μας, γυρνάμε Αθήνα από την εθνική. Σταματήσαμε λίγο στην άκρη, έχει πολλά κουνούπια στο δρόμο εδώ πέρα, δεν ξέρω τι φάση. Ηλιοβασίλεμα από πίσω, κάναμε περίπου μέχρι τώρα 1300-1500 χιλιόμετρα. Το ακριβώς που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, συγγνώμη γιατί τα μετράμε, έχουμε κάνει 1351 χιλιόμετρα και 300 μέτρα. Ωραία, και έχουμε περίπου άλλα 200 μέχρι την Αθήνα. Θα οδηγάμε λίγο τη νύχτα, δεν πειράζει. Πάμε, παιδιά. Αυτό ήτανε, μακάρι να το συνεχίσουμε του χρόνου. Φιλιά!